Σήμερα θα φτιάξουμε πατατούλες baby, πολύ νόστιμες. Καθαρίζω τις πατατούλες. Αν θέλετε μπορείτε να τις βάλετε και με το φλούδι, να τις πλύνετε καλά και να τις βάλετε έτσι, εμείς τις καθαρίζουμε. Έχω βάλει νεράκι, θα βάλω μία κουταλιά της σούπας αλάτι και τώρα θα βάλω τις πατατούλες μέσα και θα τις, με το που πάρει βράσει το νερό, θα τις βράσω μόνο 10 λεπτά. Με το που πάρει βράσει θα μετρήσω 10 λεπτά και θα τις σβήσω και θα τις κατεβάσω. Κάνα τα 10 λεπτά και τώρα θα τις βγάλω, θα τις βάλω στο ταψάκι με λαδόκολλα. Έχω προθερμάνει το φούρνο στους 180 και θα τα ψήσω για περίπου μισή ωρίτσα να είναι λίγο φραγανές. Τώρα θα βάλουμε αλάτι, πιπεράκι, σκόρδο σκόνη, πάμπρικα γλυκιά, ελαιόλαδο, θα τρίψω ένα κύβο λαχανικών βάζω εγώ. Θα κόψω και 5-6 φετούλες μπέικον. Θα σκορπίσουμε να πάνε παντού και θα βάλουμε και 20 γραμμάρια λίγο βουτυράκι έτσι για να μυρίσει την πατάτα. Η πατάτα αρέσει πολύ το βούτυρο. Έτσι λίγο. Θα τα βάλουμε φούρνο. Μετά από μισή ώρα ψήσιμο θα βάλω τώρα τις πατατούλες μου στο πυρέξ. Λοιπόν, αφού έχω βάλει τις πατάτες στο πυρέξ, μπορούμε και σε αυτή τη φάση εδώ όπως είναι να τις φάμε, αλλά εγώ θα πάω λίγο ένα βήμα παρακάτω, βάζω λίγο τυράκι, έβαλα λίγο γραβιέρα και λίγο κίτρινο τυράκι, γκούντα, έτσι να λιώσει λίγο, όχι πάρα πολύ, και θα βάλω και μία κρεμούλα και θα τις βάλω πάλι στο φούρνο και θα τις ψήσω για άλλα 5-10 λεπτά ίσα που να λιώσουν τα τυράκια και είναι έτοιμη. Και οι πατάτες είναι έτοιμες. 5-10 λεπτάκια τις άφησα και λιώσανε τα τυράκια και είναι φανταστικές. Το φαγητό είναι έτοιμο. Έχω ψήσει και λίγο κοτόπουλο, λίγο σαλατίτσα και οι πατατούλες. Οι πατατούλες είναι σαν λουκουμάκι.
Καλή επιτυχία! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ελαφρύ γλυκάκι με ζελέ, γιαούρτι και ανανά. Λοιπόν, θα βάλουμε 2 φακελάκια ζελέ, ανανά. Θα βάλουμε 2 ποτήρια ζεστό νερό που είναι από 200 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Θα ανοίξουμε μία κομπόστα ανανά και θα πάρουμε το χυμό που έχει μέσα. Βάζουμε και το χυμό, το σιροπάκι που είχε η κομπόστα. Θα βάλουμε και 200 γραμμάρια γιαουρτάκι. Και ανακατεύουμε. Θα ανακατεύουμε καλά, να διαλυθεί όλο το γιαούρτι. Τώρα θα πάρουμε την κομπόστα, τον ανανά και θα τον κόψουμε σε κυβάκια. Κομματάκια μικρά. Θα το βάλουμε μέσα στο ζελέ. Ωραία, και τώρα θα το βάλουμε στο μείγμα εδώ. Το ανακατεύουμε πάλι. Άφησα 3-4 ροδέλες για να το στολίσω μετά αφού πήξει πάνω το ζελέ μας. Αυτό είναι όλο το γλυκάκι. Τώρα θα το βάλω σε ένα πυρέξ και θα το βάλω στο ψυγείο να παγώσει. Τώρα αδειάζουμε εδώ όλο το μείγμα. Θα το σκεπάσουμε με βράνι. Να μην κολλήσει μέσα. Έτσι, και θα το αφήσω τώρα περίπου 3 ώρες στο ψυγείο να πήξει και είναι ένα ελαφρύ και υγιεινό γλυκάκι. Το γλυκάκι μας μετά από λίγες ώρες στο ψυγείο έχει πήξει. Έχω αφήσει λίγες ροδέλες από την κομπόστα, τον ανανά, για να στολίσουμε λίγο το γλυκό μας. Έτοιμο. Δροσιστικό, πολύ ωραίο και ελαφρύ.